κάνει εγγραφή και like, να ξέρετε πώς θα μπείτε στο vlog. Λοιπόν, όταν ξεκινήσει ο Αύγουστος, έχω σχεδιάσει να κάνω vlogs, ενώ κάθε μέρα, όλη τη μέρα, τι θα κάνω, που θα πάω, αλλά να ξέρετε ότι δεν θα ανέβει σε αυτό εδώ το καναλάκι. Θα βγει στο άλλο το κανάλι. Λοιπόν, Αντούλα, γράψτε το Αντούλα, αλλά όχι Τσίκα, Μόλιτορ. Αγγλικά όλα. Μόλιτορ. Αντούλα Μόλιτορ. Έτσι ονομάζεται το άλλο το κανάλι. Για να σας θυμίσω ότι σε κάποιος δεν θα ανέβει σε αυτό το βίντεο. Μόνο και μόνο επειδή δεν έχετε κάνει εγγραφή. Αν είστε και γραμμένοι, μπορείτε να το δείτε αυτό το vlog. Αν δεν είστε όμως, μακριά και γραμμένοι. Και θα σας έλεγα πάντως να μην προσπαθήσετε να το δείτε. Γιατί θα σας βρω από τα σχόλια και θα σας πω πατήστε εγγραφή, θα πάρετε. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Σιγά, δεν είμαι και τόσο κακιά. Απλά σας ενημερώνω πως θα βγει βλογκάκι για άλλο τον Αύγουστο. Και θα είμαι αυτή μέσα. Bye!